που είναι η πολυδόχος πίστη. Τι βλέπουμε, θα ξεκινήσουμε την ελέγχη αυτού του φλεγμένου του σκύλου λάχνου από τον πρώτο κοιτώνα. Αυτό δηλαδή που είναι μετά την κοινότητά του. Ποιος κοιτώνας είναι αυτός? Ο βλενογόνος. Μπορούμε να αναγνωρίσουμε σε αυτή την εικόνα τον βλενογόνο. Να, είναι το εγκεφαλιακό κυλινδρικό καλλιτικό επιθύλιο, να το οποίο σαν κυλινδρικό, αδενικό δηλαδή επιθύλιο, κάνει και κάτι κατατισσούλες, οι οποίες κόβονται σε δύο διαστάσεις και τις βλέπουμε σαν σωληνάκια, σαν αδενιάκια. Αυτό λοιπόν είναι ο βλενογόνος του σχολιδόχου. Ο βλενογόνος λοιπόν αυτός, του σχολιδόχου, σιγά σιγά βλέπουμε ότι καταστρέφεται και μεταχωρεί σε μια τέτοια περιοχή η οποία έχει ένα νεκροβιωτικό υλικό και είναι γεμάτη από αυτά εδώ τα κύτταρα που έχει γίνει η καταστροφή, που όταν βάλουμε μεγαλύτερη μεγέθυνση θα ήθελα να μου τα τυποποιήσετε, να μου πείτε δηλαδή ποια κύτταρα φλεγμονής είναι αυτά εδώ στην καταστροφή του βλενογονικού επιθυμίου. Ποια κύτταρα είναι? Βεβαίως είναι γεμάτο νεκρόφυλλα. Άρα αυτό είναι μια διαποίηση. Έχει καταστρέψει το βλενογονικό επιθύλιο του κυλινδρικό που βλέπαμε προηγουμένως και έχει αντικατασταθεί από νεκροβιωτικό υλικό του νεκρόφυλλου. Είναι δηλαδή μια διάβρωση αρχικά του βλενογονικού επιθύλιου. Δεν είναι όμως απλή διάβρωση. Γιατί στο πυθμένα αυτής της καταστροφής εδώ πέρα αρχίζουν και βλασταίνουν κάτι νεοαγγεία, θα σας τα δείξω, εδώ, δηλαδή κάτω από το πίον που κατέστρεψε το καλυπτήριο, το βλενογονικό επιθύλιο, αρχίζουν και φτιάχνονται όλα αυτά τα λεπτοτυχωματικά νεοαγγεία, τα βλέπετε με τα ερυθρά που είναι μέσα, και κάνουν ένα νηστό εκεί που έγινε η καταστροφή του βλενογόνου. Δηλαδή είδες το νεκροβιωτικό υλικό γεμάτο ουδετερόφυλλα με τους λογωτούς πυρήνες που είναι τα κύτταρα της οξείας φλεγμονής και στον πυθμένα είδες να οργανώνεται αυτός ο ιστός που είναι ο λεγόμενος αρχικά αγκιοβρυθής, φλεγμονώδης, κοκκιώδης ιστός. Έτσι. Αυτό το πράγμα όταν το κάνει το πίον, τι λέμε ότι δημιουργεί εδώ, σε αυτό το βλενογόνο? Σε άλλες θέσεις είπαμε το πίον μπορεί να κάνει ένα πόσιμο. Δηλαδή να κάνει μια κοιλότητα που έχει μέσα το πίον και γύρω-γύρω αφορίζεται στο συνδετικό ιστό που εκεί έχει τα αγγεία και αυτή το διανύμει με χειρουργικά, το απόστημα και το παροχετεύει. Τι άλλο μπορεί να κάνει το πίον? Το πίον μπορεί να ανοίξει δρόμο σε ένα όργανο, να πάει προς μια ελεύθερη επιφάνεια και κάνει το σιρήγγι. Μπορεί να γεμίσει μια προσχηματισμένη κοιλότητα, οπότε τότε μιλάμε για επίημα, σάλπιτος ας πούμε, ή πεζοκόντρο. Αλλά μπορεί το πίον όταν γίνεται σε ένα καλυπτήριο επιθύλιο και το καταστρέφει, μιλάμε για διάβρωση, όταν όμως το πυθμένα αυτής της διάβρωσης αναπτύσσεται αυτός εδώ ο αρχικά αγκιοβρυθής φλεγμονώδης κοκκιώδης ιστός, τότε μιλάμε για έλκος. Αυτό λοιπόν είναι το έλκος στη χολοκυστίτιδα, δηλαδή μια καταστροφή του καλυπτικού επιθυλίου, να σας το ξαναδείξω παραδίπλα όπου διασώζεται σε λίγες θέσεις. Να είναι ακόμα τα επιθυλία που είσαι. Εδώ. Να το τελευταίο. Εδώ διασώζεται. Εδώ όμως, δείτε πόσο καταστρέφεται. Δείτε εδώ το καλυπτικό επιθύλιο, το βλέπετε. Εδώ το νεκροβιωτικό υλικό με τα ουδετερόφυλλα, για να βάλουμε πάλι μεγάλη μεγέθυνση για να είμαστε σίγουροι ότι τα αναγνωρίζουμε τα ουδετερόφυλλα από την επίπτωση του πυρήνα τους. Για βάλε εδώ. Γεμάτο ουδετερόφυλλα είναι. Φαίνονται ωραία. Υπάρχει κάποιος που δεν τα γνωρίζει? Να έρθει να τα δει εδώ στο μικροσκόπιο. Γιατί η αναγνώριση των κυτάρων της οξείας φλεγμονής καταλαβαίνετε ότι είναι κάτι πάρα πολύ βασικό που όλοι πρέπει να το ξέρουν. Αυτά είναι τα ουδετερόφυλλα. Δείτε εδώ τη λοβία στον πυρήνα τους. Αυτά. Πίον λοιπόν. Στο πυθμένα ανάπτυξη αγκιοβρυθούς. Αρχικά αγκιοβρυθούς φλεγμονώδους κοκκιώδους ιστού. Νάτος και αυτός. Εδώ. Με τα νεόφυλλα στα τριχοειδή αγγεία.
που είναι λεπτοτυχωματικά, γι' αυτό ζητείτε λεπτοτυχωματικά κάνουν. Αιμορραγούν, σπάνε τα αγία. Εκτός όμως από αυτό, κατεβαίνουμε πιο κάτω. Εδώ που είναι ο λιπόδης ιστός, ας πούμε, στον πρόσθετο χιτώνα. Και εδώ βλέπω κάποια ατρακτόμορφα κύτταρα που έχουν μαζευτεί. Τα κάλεσαν τα μακροφάγα, που είχαν εκεί μετά τα ουδετερόφυλλα, στο οξύ στάδιο ακόμα της φλεγμονής. Και δείτε εδώ μια πάχυνση που έκανα στο λιπόδι εδώ, στο ιστό που είναι ο πρόσθετος χιτώνας εδώ με τα λιποκύτταρα. Είναι πάρα πολύ παχυσμένα, και για να τα δούμε λίγο τα κύτταρα αυτά που έχουν μαζευτεί εδώ πέρα κάτω στον πρόσθετο χιτώνα. Τι σχήμα έχουνε, τα κύτταρα αυτά, είδετε, ατρακτώματα. Άρα το πιθανότερο είναι σε ποιον ιστό να ανήκουν. Μπράβο, είναι οι οβλάστες. Είναι μόνες τους? Όχι. Έχει και κάποια άλλα κύτταρα, τα οποία θα προσπαθήσω να σας τα αναδείξω. Εδώ σε αυτό το πεδίο. Για να τα βρούμε μαζί. Για δείτε το αυτό. Δείτε αυτό εδώ. Μπράβο. Αυτά μην τα πει τους δευτερόφυλλα. Είναι σαν τις συνοδουλάκες. Αυτά είναι χρόνια φλεγμονής κύτταρα. Είναι ιωσινόφυλλα. Είναι και αυτά λογωτά, αλλά είναι κόκκινο το κύτταρο-πλασμά του. Δεν είναι σαν τα ουδετερόφυλλα που βλέπουμε. Τα ιωσινόφυλλα είναι κύτταρα χρόνια φλεγμονής, αλλά αναβαίνουν και σε αλλεργικές αντιδράσεις και σε παρασιτώσεις. Αλλά μπορεί να σημαίνουν χρόνια φλεγμονή τα ιωσινόφυλλα. Και τι άλλο κάνουν αυτές εδώ οι εινοβλάστες που τους έχουν καλέσει, είπαμε, οι υλογενετικοί παράγοντες των μακροφάγων, και το μακροφάγο έχουμε πει ότι είναι κατεξοχήν και ένα εκρηκτικό κύτταρο που βγάζει πάρα πολλά προϊόντα, μεταξύ των οποίων και οι υλογενετικοί παράγοντες. Για να τη δούμε λοιπόν και αυτό το πράγμα που εναποθέτουν οι εινοβλάστες, για να το δούμε. Στην αρχή δεν είπαμε ότι έχουμε δευτερόφυλλα. Βεβαίως, γεμάτα. Πού όμως? Στην εξέλιξη πάνω. Στο οξύ έλκος, στο ενεργό. Κάτω έχει χρόνια. Γι' αυτό είναι και η δεσμοπλασία. Δηλαδή είναι μια χρόνια ενεργός χολοκυστίτιδα ή μια χρόνια χολοκυστίτιδα σε παρόξυνση. Και για να δούμε εδώ το προϊόν που παράγουν οι εινοβλάστες, ποιο είναι? Ποιος θα μου δείξει τι παράγουν οι εινοβλάστες? Εδώ πέρα. Όχι. Για να δω, ποιο είναι το πάνω, παρακαλώ. Αυτό είναι σαν μια εκφύλιση, κάτι άλλο, για κατέβα λίγο. Κατέβα. Αριστερά. Ανέβα. Ανέβα. Πέρασες. Αυτό. Αυτό είναι το κολαγόνο. Αυτές εδώ είναι πιο. Πάω κατέβα λίγο όμως κανένα γύρο. Αυτό είναι το κολαγόνο. Βλέπετε τι είναι το κολαγόνο? Αυτές. Μόνο πύρινα, λεφτοκύτταρα. Είναι ο βλάστας. Είναι ο βλάστας. Τα τρακτόμορφα. Και αυτό το κολαγόνο που είναι αποθέτει. Γι' αυτό έχει τέτοια πάχυνση. Η δεσμοπλασία δεν είναι προϊόν. Αυτή λοιπόν μια χρόνια χολοκυστίτιδα λόγω της δεσμοπλασίας και της παρουσίας μόνο πυρήνων κυτάρων. Δεν είναι ωραίο από την εινοβλάστες, έχει μόνο πύρινα. Και ιωσινόφυλλα όπως είπαμε. Αλλά πάνω έχει οξία φλεγμονή. Εκεί που τα ουδετερόφυλλα, στο έλκος, το ενεργό έλκος. Με κάτω στον αντιοβληθή φλεγμονών και πυριστό. Άρα τι μπορούμε να ζητήσουμε στη χρόνια ενεργό χολοκυστίτιδα? Δύο πράγματα. Πού είναι το έλκος, πού είναι το φυσιολογικό επιθύλιο, πού είναι τα ουδετερόφυλλα, πού είναι ο αγιοβρυθής φλεγμονώδης κοχιώδης ιστός, πού είναι οι εινοβλάστες, πού είναι το κολαγόνο, πού είναι το ιωσινόφυλλο. Όλα αυτά τα πράγματα μπορούμε να ζητήσουμε. Ο αγιοβρυθής φλεγμονώδης κοχιώδης ιστός είναι κάτω από το πύρο, κάτω από το έλκος. επιφανειακά. Όχι, είναι το έλκος, που είναι το νεκροβιωτικό υλικό με τα ουδετερόφυλλα, και από κάτω είναι τα νεόπλαστα αγιάστρικα. Τα κόκκινα και είναι τα λεπτοτυχωματικά που αιμορραγούν. Και όσο κατεβαίνεις όμως πιο κάτω, υπάρχει ίνωση. Όχι ίνωση, γιατί έχει κύτταρα. Η ίνωση είναι μια περιοχή χωρίς κύτταρα, μόνο συμμετοχή. Υπάρχει, ας πούμε, δεσμοπλασία, εινοβλάστες και παραγωγή κολαγόνων. Με κύτταρα χρόνια, ας πούμε.
Ναι, όταν χάσει το συντακτικό του κυταρικό και φύγουν οι νοβλάστες και μείνει μόνο αυτό αν μείνει, είναι αυτό η ίνωση. Και το λέμε πώς είναι. Δερμοπλαστία. Προχωρώ στην αρτηριοσκλήρινση. Θα μπορούσε να είναι αυτό κύτταρα. Είχε νεφροκύτταρα, βέβαια. Μονοπύρηνα στο κοιτάξει ταράξια όρια. Βέβαια. Χρόνια φλεγμονή. Εκεί. Λοιπόν, το πλακάκι της αρτηριοσκλήρινσης είναι νεκροτομικό παρασκεύασμα. Βλέπουμε εδώ το σκληρισμένο τείχομα στη σημαντική προσβολή του έσω φυτώνα. Εδώ, στη μικρή μεγέθυνση, θα ήθελα να μου πείτε, βλέπετε τη στένωση του αυλού, είναι βαρύτατη. Θα μου πείτε σε αυτή τη μεγέθυνση που είναι το αθήρωμα και που είναι το φυσιολογικός έσω φυτώνας. Θα έχετε σαν οδηγό σημείο το μέσο φυτώνα, το ροζ, βλέπετε, και θα καταλάβετε πού είναι το αθήρωμα, να το, και πού είναι ο φυσιολογικός έσος φυτώνας. Γιατί είπαμε ότι είναι η αθυροσκλήρινση τμηματική πάτηση του έσου φυτώνα. Και εδώ είναι αθήρωμα. Όχι, λέω. Πού? Εκεί έχει ανάμεσα στα δύο αθυρώντα και ένα φυσιολογικό. Εδώ, πιθανώς. Αυτός είναι φυσιολογικός έσος φυτώνας, ναι. Τμηματική πάτηση του έσου φυτώνα μέσου και μεγάλου μεγέθους αρτηριών. Έτσι έχουμε ορίσει την αθυροσκλήρινση. Και τι άλλο θα δούμε, εκτός από τη στένωση του αυλού. Θα μπούμε μέσα στο αθήρωμα, εδώ και θα βρούμε τα αφρόδη κύτταρα που είναι αυτά εδώ. Να, αυτά είναι τα αφρόδη κύτταρα. Με τους πυρήνες που έχουν φαγοκυταρώσει τα λιποειδή που πάνε εκεί και να αποτίθεται, την κακή χολυστερόλη, την LDL. Θα δούμε φυσικά η νόδη στο... Να, αυτός είναι η ίνωση που λέγαμε ίνωση, αυτό είναι η ίνωση. Γιατί δεν έχει πυρήνες, δεν είναι όπως τους βλέπουν στους νοπλάστες. Ίνωση που αυξάνει το μέγεθος του αθυρώματος και θα δούμε φυσικά και τα ίδια τα λιποειδή, τα οποία φαίνονται υπό τη μορφή των κρυστάλλων της χολυστερίνης, των βελονοειδών κρυστάλλων της χολυστερίνης. Εντάξει. Λιποειδή λοιπόν με τους βελονοειδείς κρύσταλλους της χολυστερίνης, η ίνωση, νάτι, που αυξάνει το μέγεθος του αθυρώματος, και τα αφρόδη κύτταρα που είναι αυτά η διαιωνιζόμενη παρουσία των οποίων τι κάνει, προκαλεί και την ίνωση. Γιατί όπως έχουμε πει τα μακροφάγα βγάζουν ινογενετικούς αυξητικούς παράγοντες. Και όλα αυτά προκαλούν τη στένωση, την εξεσημασμένη στένωση αυτού του αυλού εδώ, που είναι σίγουρα πάνω από το 75%. Οπότε όπως είπαμε στα μαθήματά μας, αυτός ο άρρωστος που είχε στα στεφανιαία του τόσο βαριά στένωση, κλινικός τι θα είχε, τι θα αναμέναμε να έχει. Θα έχει τι θα έχει. Γιατί εδώ δεν είναι μια στένωση κάτι το 75% που μπορεί να διαδράμει ο κλινικός. Δεν είναι μεγάλη στένωση, δηλαδή θα πήγαινε να μένει μια σκάλα και δεν είναι σύξη. Δηλαδή θα δικαιολογούσε τι θα έχει μια τέτοια στένωση. Η ασταθής είναι ένας ξεκούραστος. Θα είναι σαν έμφανο η ασταθής. Σαν έμφανο. Σαν έμφανο, ναι. Και έχουμε βρεθεί τα περισσότερα εμφράγματα δεν είναι από τέτοιες στενώσεις. Παρεμπιπτόντως επειδή τώρα το πλακάκι το δείχνω. Αυτό εδώ τι είναι, το νεκροτομικό παρασκεύασμα των στεφανιαίων. Αυτό είναι στο ίδιο. Στο ίδιο πλακάκι. Είναι νεκροτομικό παρασκεύασμα των στεφανιαίων. Τι μπορεί να είναι. Μην βάλω αυτή τη θέση και που με τη βλέπετε και τη βλέπω και αυτή τη να δούμε αν είναι νεκρός. Νεκρός, βάζει και εδώ και μου πεις ότι είναι αθυροσκλήρινση που το που δεν έχει αγγείο. Και ποιος νεκρός. Όχι τόσο μεγάλο αυτό τι έχει. Τόσο μεγάλο δεν μπορεί να έχει. Μεσοκοιτώνει να σας βάλει. Γιατί κάπου μου είπε ο συνάδελφος δεν έκρωσε. Εδώ λέτε να είναι νεκρωμένα αυτά για να τα δούμε. Γιατί είναι στο ίδιο πλακάκι, οφείλω να το δείξω και αυτό. Οφείλω να το δείξω. Τι λέτε. Έτσι το δείξε, βλέπετε. Δεν είναι νεκρωμένο. Άρα είναι εντάξει από πάνω. Ναι, τι όμως. Κάτσε, τι το δείξεις εδώ. Τι είναι αυτό. Κάτσε γιατί εδώ παιδί.
Καλό είναι το διάβασμα. Αλλά αποβλαπώνει. Το κακό. Διότι, εδώ σου λέω έχω νεκροτομικό παρασκεύασμα Στεφανίου. Τι σημαίνει λοιπόν αυτό? Ότι πήρα την καρδιά, έκοψα τα Στεφανία εγκαρσίως, γιατί έχουμε πει Αγίου, το κόβουμε έτσι, πώς είναι η καρδιά, το μυοκάρδιο είναι αυτό. Όπως έκοψα, να πάρω το Στεφανίο, πήρε και ένα κομμάτι από το μυοκάρδιο. Το βάλω στο κομμάτι που είναι το Στεφανίο. Οι μυοκαρδιακές είναι, πες είναι μυϊκός ιστός, τέλος πάντων. Ένα συνολογιό. Έτσι. Και το ρωτάω και αυτό στο πλακάκι. Έχει πλακάκι, είναι αφιερωμένο σε Στεφανίο. Πολύ ωραία. Είναι αυτό, το αφιερωμένο. Αφιερωμένο στο μυοκάρδιο. Είναι το αφιερωμένο. Αυτό που δείξαμε πριν, τα λιπόδη, η ποετζίτσιωση. Δεν έχω τιμωρητική λογική. Αλλά το θέμα είναι να ξέρουμε τι μας γίνεται. Με τώρα το φυσιολογικό ιστό που τον πασάρεις εσύ για τα αφιέρωμα, καθόλου σχεδόν. Η εξέταση κρατάει μένα περί τα 10 δευτερόλεπτα. 10 δευτερόλεπτα. Άντε και άλλα 10 το μία ερώτηση και άλλα 10 το άλλο. Και τελειώνουμε. Δεν είναι εδώ να κάθεσαι να σκέφτεσαι, να συσκέφτεσαι. Δεν χαίρεται. Τάκα. Το βρίσκεις, είναι το μυοκάρδιο, χαίρεται. Προχωρώ τώρα και στη συνέπεια της οξείας μεταβολής της αφιερωματικής πλάκας, που είναι φυσικά στο έμφανο του μυοκαρδίου. Θα δούμε λοιπόν πάλι την περιοχή του εμφάνματος. Ποια στεφανία είπαμε προσβάλλονται κυρίως από την αφιερωματική νόσο, είναι πρόστιος κατιώνης, βεβαίως αριστερά περισσότερο και η δεξιά. Και η δεξιά στεφανία. Εσείς θα ξέρετε ανατομικώς τα προσβαλλόμενα στεφανιαία και θα ξέρετε και τις περιοχές που αιματώνουν στην καρδιά. Γιατί αντιστοίχως θα είναι η εντόπιση των προβλημάτων. Δηλαδή θα ξέρετε άμα βουλώσει απότομα και πάθει οξεία μεταβολή η δεξιά στεφανιαία. Πού θα είναι το έμφανο? Μπράβο. Πάνε πίσω. Το πίστιο τείχομα. Εντάξει. Για να δούμε όμως τώρα το έμφανο. Άλλο. Λοιπόν, εδώ σε αυτή την περιοχή είναι μυοκαρδιακός ιστός, ο οποίος έχει, εδώ φαίνεται ότι είναι οξύ έμφραγμα, γιατί εκτός από τις νεκρωμένες μυοκαρδιακές σύνες είναι και γεμάτο δευτερόφυλλο. Κύτταρα δηλαδή με λογοτούς πυρήνες, να τους βάλω λίγο μεγαλύτερη μεγέθυνση για να πιστείτε για τη λοβίωση των πυρήνων. Είναι άκρος χαρακτηριστική, Το πρόσωπο, το οξύ. Γιατί είναι οι απείρινες, οι νεκρωμένες μυοκαρδιακές σύνες, με απώλεια της ευδάμισιας γραμμωσής τους και πρωτίστως με καριόλυση. Αλλά είναι και γεμάτο κύτταρα οξείας φλεγμονής που έχουν σωρευτεί εδώ πέρα. Άρα εδώ είναι η περιοχή του προσφάτου εμφράγματος. Αντίστοιχες θέσεις όμως νεκρωμένων μυοκαρδιακών ινών είναι και αυτές εδώ, όπου και πάλι μπορούμε να διαπιστώσουμε την καριόλυση, την κατάκμηση. Δείτε πόσο απότομα σπάνε, η κατάκμηση των μυοκαρδιακών ινών, αλλά εδώ δεν έχουν πάει τα κύτταρα της οξείας φλεγμονής, άρα αυτό είναι το υπέροξι έμφραγμα. Δηλαδή που καταλήγει το άτομο μέσα σε 3 ώρες από τις εγκαταστάσεις του και δεν έχουν προλάβει να φτάσουν τα ουδετερόφυλλα που πηγαίνουν μετά τις 7 ώρες. Εντάξει. Αυτό λοιπόν είναι το υπέροξι έμφραγμα που έχει μόνο τις απείρινες, νεκρωμένες, κατατεθμημένες μυοκαρδιακές σύνες. Και στην ίδια καρδιά που έχουμε το νεκροτομικό παρασκεύασμα υπάρχει και αυτή εδώ η περιοχή. Να τα πάλι αυτά τα ατρακτόμορφα κύτταρα που τα είχαμε ξαναδεί προηγουμένως, τα οποία τι κάνουν αυτά τα κύτταρα, εναποθέτουν κολαγόνο και έτσι αυτή εδώ η περιοχή που είναι μια περιοχή με τέτοια ατρακτόμορφα κύτταρα και δεν υπάρχουν μυοκαρδιακές σύνες, ας τη δούμε καλύτερα σε μεγέθυνση μικρότερη,
Εδώ είναι μυοκαρδιακές σύνες. Εδώ δεν είναι και από τι έχει αντικατασταθεί. Το πουλί. Αυτό είναι το παλαιό. Το παλαιό έμφραγμα. Δηλαδή είχε επιβιώσει από έμφραγμα το άτομο, είχαν πάει εκεί τα ουδετερόφυλλα, είχε οργανωθεί το εξίδρωμα και σιγά σιγά ο αγιοβρυθής αρχικά φλεγμονώδης τοπιώδης ιστός οργανώθηκε σε ουλό. Και έγινε επανόρθωση. Αυτό ήταν σωτήριο γιατί κράτησε τη συνέχεια του κόμματος της καρδιάς, παρότι βέβαια το κατέστησε πιο ευένδοτο, γιατί ο συνδετικός ιστός δεν είναι δυνατόν να έχει την ίδια αντοχή με το μυοκάρδιο, αλλά επιβίωσε ο ασθενής. Μέχρι που δυστυχώς επί εδάφους του παλαιού εμφράγματος εγκαταστάθηκε το οξύ, από το οποίο κάποια επιπλοκή του οποίου, είτε μια μη αντιρροπούμενη καρδιακή ανυπάρκεια, είτε μια θανατηφόρος αριθμία, μια κοιλιακή μαρμαριγή, είτε μια ρήξη της καρδιάς και δημιουργία επιπωματισμού, το άτομο κατέβασε. Αυτό λοιπόν είναι οι τρεις εικόνες του εμφράγματος, τις οποίες πρέπει να ξεχωρίσουμε από την φλεγμονώδη διήθηση τη διάσπαρτη που κάνει η μυοκαρδίτιδα, που σε αντίθεση με το έμφραγμα που είναι σε μια θέση στην καρδιά, εκεί δηλαδή που ανδένεται η περιοχή από το αγγείο του αποτόπος απεφράστηκε. Και έγινε το οξύ έμφραγμα, το οχρό, το ισχυμικό, το ανεμικό, αρεπιπτόντος, μου έρχονται τώρα και διάφορα στο μυαλό. Ένα έμφρακτο σαν και αυτό που είδαμε πριν, στην καρδιά, που είναι ανεμικό, ισχυμικό, οξία ισχυμία. Μακροσκοπικά πώς είναι? Μακροσκοπικά. Κίτρινο, οχρό. Μπράβο. Δηλαδή, τα ανεμικά εμφράγματα είναι οχρά. Υπάρχει περίπτωση να είναι αιμορραγικά. Και αν ναι, σε ποια όργανα? Σωστό. Στον πνεύμονα. Γιατί? Γιατί έχει διπλή αιμάτωση. Έτσι. Ναι. Και πότε άλλοτε είναι αιμορραγικό? Όταν είναι από απόβραξη φλέβας. Και δεν μπορεί να φύγει το αίμα και κάθεται εκεί και γίνεται νερός. Άλλο όργανο με διπλή αιμάτωση που μπορεί να κάνει αιμορραγικό έμφρακτο και να είναι ανεμικό. Ισχυμικό. Άλλο όργανο. Ο πνεύμονας σωστό. Άλλο όργανο, ναι. Υπάρ. Με πηλαία και υπατικές. Το ύπαρ, ναι, βεβαίως έχει διπλή αιμάτωση, γι' αυτό και συνήθως δεν κάνει εμφράγματα. Συνήθως δεν κάνει. Άλλο. Είναι το πέρας που έχει την... Όχι, δεν νομίζω. Έχει διπλή αιμάτωση. Νομίζω έχει τροφική και είναι και λειτουργική. Όχι, γιατί εκεί, κοίταξε, εκεί πέρα να γίνει ας πούμε οξύ απόφραξη δεν γίνεται. Άλλο. Με διπλή αιμάτωση. Όχι. Εκεί το έμφραγμα παρεπιπτόντως είναι ρευστοποιό λόγω της περιεκτικότητας σε λιποειδή που έχει. Άλλο όργανο με αιμάτωση έτσι, όχι όταν λέω διπλή, δεν το είπα καλά, δεν έκανα σωστή ερώτηση, με αναστομούμενες αιματώσεις. Το λεπτό έντερο. Δηλαδή το εντερικό έμφρακτο είναι αιμορραγικό γιατί βουλώνει απότομα μια εμβολή ο κλάδος ας πούμε της μεσεντερίου, αλλά υπάρχει παράπλευρη αιμάτωση, γι' αυτό και ένα έντερο, ένα εντερικό έμφρακτο, το λεπτό έντερο μπορεί να είναι όχι οχρό, αλλά αιμορραγικό. Ξαναγυρίζω στη μυοκαρδίτιδα, όπου οι αλλοιώσεις είναι διάχυτες σε όλο το μυοκάρδιο και όχι σε μια περιοχή όπως το έμφραγμα του μυοκαρδίου και με δεδομένο ότι τα συνηθέστερα αίτια είναι οι και κυρίως 9 άτομα που είναι οι υποξάκια, τα κύτταρα που περιμένω να δω εδώ να κυριαρχούν, ποια είναι τα φλεγμονώδη κύτταρα? Αφού είναι ιογενείς συνήθως. Αλλά έχω κύτταρα. Θα ψάξω λοιπόν μέσα στις εκφυλιζόμενες μυοκαρδιακές σύνες, οι οποίες θα μπορούσαν να θεωρηθούν και στοιχεία ότι είναι έμφραγμα. Θα ψάξω λοιπόν μέσα σε αυτές τις εκφυλιζόμενες σύνες να διαπιστώσω το λεμφοκυταρικό εξίδρωμα, το οποίο είναι συμβατό με την συνήθη ιογενή αιτιοπαθογένεση της μυοκαρδίτιδας. Τα γνωρίζετε τα λεμφοκύτταρα? Στο λιπαράκι, αλλάξαμε, μυοκαρδίτιδα τώρα. Λεμφοκυταρικό εξίδρωμα, το βλέπετε? Λεμφοκύτταρα σε όλη την έκταση των εκφυλιζόμενων μυοκαρδιακών ινών, όχι όπως τα ουδετερόφυλλα που τα είδαμε σε μια περιοχή μόνο, στο οξύ έμφραγμα, στο πρόσφατο, διάσπαρτα σε όλο το μυοκάρδιο και ένα άλλο στοιχείο που
που δηλώνει την φλεγμονή είναι αυτό εδώ, ανάμεσα δηλαδή από τις εκφυλιζόμενες μυοκαρδιακές ίνες, υπάρχει μια αλλίωση που είναι συμβατή με φλεγμονή. Ποια είναι αυτή που φαίνεται σε αυτή την εικόνα? Ναι, πολύ σωστή σκέψη, δεν έχει κάνει ίνωση. Αλλά τι κάνουμε εδώ? Η ίνωση δηλώνει χρόνια φλεγμονή, βεβαίως. Έχει και το λεμφοκυταρικό εξίδρωμα, που εδώ είπαμε είναι λόγω της ιογενούς προσβολής και όχι της χρονιότητος. Δεν έχει σημασία. Λεμφοκυταρικό εξίδρωμα είναι χρόνια φλεγμονής. Κάνεις όμως μια μασόν και δεν σου βάζει τις περιοχές αυτές γαλάζιες. Άρα δεν είναι ίνωση, είναι ένα άλλο σημείο της φλεγμονής. Ποιο? Το ίδιο. Μπράβο. Αυτό είναι το φλεγμονώδες είδημα που απομακρύνονται οι αποστάσεις έτσι των μυοκαρδιακών ινών. Να ρωτήσω κάτι. Ναι. Δεξιά εκεί είναι κάτι υπερεμικό. Πού πετύχει δεξιά? Εδώ. Ναι. Μπορεί να είναι ένα υπαρεμικό αγγείο. Να το δούμε λίγο μεγαλύτερη, με την χρήση. Για να το δούμε. Μπράβο. Πού το είδε? Και το ξεχώρισες. Πού το ξεχώρισες από τις νεκρωμένες, από τις ίνες της εκφυλισμένες, πού το είδες το αγγείο που είναι γεμάτο? Το μάτς. Δεν είδες το είδημα που είναι γεμάτο, το που είναι γεμάτο. Εγώ δεν είμαι στο τέλος. Όχι, σωστή σκέψη. Αλλά γι' αυτό είπα, κάνεις τη μασόνη και δεν σου βάζει γαλάζια. Άρα δεν είναι ίνος, είναι είδημα. Είναι το ξεχωρίζει. Και η ίνος είναι στοιχείο φλεγμονής, χρόνος και το είδημα. Προχωρώ στις εκφυλίσεις. Θα δούμε τη λιπόδη εκφύλιση του ύπατος που είναι συχνή σε αλκοολικούς ασθενείς ή πιο εύκολο να διαπιστώσεις την φυσαλιδώδη στεάτωση. Μέγαλο φυσαλιδώδη, όπως είναι εδώ, που τα παρενχηματικά κύτταρα του ύπατος μεταμορφώνονται τα ίδια σε λιποκύτταρα, δεν τα ξεχωρίζεις, βλέπεις. Αλλά όπου διατηρείται ακόμα το ιωσινόφυλλο κυτταρόπλασμα των υπατοκυττάρων, όπως είναι εδώ, εφόσον εδώ ξεχωρίζει και το κυτταρόπλασμα, βλέπεις εδώ, εδώ είναι μικροφυσαλιδώδης. Εντάξει, η στεάτωση, η λιπόδης μεταμόρφωση. Ενώ εδώ είναι μέγαλοφυσαλιδώδης. Τι άλλο θα δούμε τώρα εδώ, εκτός από τη στεάτωση? Θα πρέπει να δούμε. Αυτό είναι βέβαια πολύ βαριά περίπτωση στεάτωσης. Υποθέσεις είναι αναψτρέψιμη, εκτός αν ας πούμε κάνει φλεγμονή και τα λοιπά, άμα κόψει ας πούμε το αλκοόλ. Θα δούμε το εξής. Να προσανατολιστούμε λίγο στη δομή του υπατικού λοβίου. Ας πούμε, πέραν της στεατώσεως. Αυτός εδώ ο χώρος. Γύρω από τον φυσικά υπάρχει η στεάτωση, συγκεκριμένα εδώ μικροφυσαλιδώδης. Κυρίως και μεγαλοφυσαλιδώδης. Χωροταξικά. Πού είναι στο υπατικό λόβιο? Ναι. Μπράβο. Μπράβο. Αυτό είναι και δεν βλέπει. Είναι ένα πράγμα μόνο. Και η ζώνη πέριξ αυτής, δηλαδή η ζώνη 3 του υπατικού λοβίου, είναι και πιο ευπαθής στη ζημιά. Άρα δικαιούται να έχει πιο βαριά στεάτωση από τη ζώνη 1, η οποία ζώνη 1 ποια είναι? Η περιπηλαία. Πώς εξηγείται αυτό? Τώρα το αίμα δεν πηγαίνει από τα πηλαία διαστήματα προς την κεντρική φλέβα. Για να μαζέψει μετά από όλες τις κεντρικές φλέβες, να πάει στις υπατικές φλέβες, να πάει μέσω του συστήματος του υπατικών φλέβων, όχι κάτω την φλέβα. Η ζώνη 1 που είναι μετά το πηλαίο είναι πιο καλά αιματωμένη. Η ζώνη αυτή εδώ, η 3, δεν έχει τόσο πολύ οξυγόνο. Άσχετα οι πατοκύτταρα αυτής εδώ της ζώνης έχουν μια υψηλότερη περιεκτικότητα στο κοιτόχρωμα P450 που κάνει καταλύει όλες τις αντιδράσεις αυτές τις μεταβολικές και βγάζει τους μεταβολίτες. Η ζώνη 3 είναι γύρω από την κεντρική φλέβα. Ακριβώς, ακριβώς. Να δούμε και την ζώνη 1. Ξαναλέτε λίγο αυτό που είπατε τώρα. Όμως το θυμάμαι. Μου είπα ότι η ζώνη αυτή, η ζώνη 3, γύρω από την κεντρική φλέβα είναι η πιο ευπαθής. Δηλαδή ό,τι βλάψει τον υπατικό ιστό ξεκινάει από τη ζημιά. Και προσπάθησα να το εξηγήσω. Και το αίμα που πηγαίνει εκεί δεν είναι τόσο οξυγονωμένο και έχουν και πιο πολύ αυτό το κοιτόχρωμα που καταλύει όλες τις μεταβολικές αντιδράσεις. Άρα και λιγότερο χρόνο και θα μάθει και το οποίο... Ναι. Η ζώνη 1 είπατε είναι γύρω από... Ναι, θα τη δούμε τώρα. Για να πάμε και στη ζώνη 1. Αυτή είναι η ζώνη 1. Εδώ. Για πείτε μου το πηλαίο διάστημα, τα στοιχεία.
υγεία του. Ομολογώ εδώ τώρα έχει τόσο βαριά λίπωση που πάσχει και αυτή η ζώνη σχεδόν εξίσου με εκείνη που ήταν η κεντρική φλέβα. Έχει όμως και κάποια υπατροφύτταρα που είναι σχετικά φυσιολογικά. Άντε να πούμε και τα στοιχεία της πηλαίας τριάδας να τα γνωρίσουμε, γιατί αυτό το πλακάτι τι έχουμε να ρωτήσουμε. Η λίπωση σε ένα πεδίο αν είναι μικροφυσαλιδόδης ή μεγαλοφυσαλιδόδης, μια κεντρική φλέβα να βρούμε και ένα πηλαιοδιάστημα. Δεν έχουμε να δούμε κάτι άλλο στο πλακάτι. Για να δούμε λοιπόν το πηλαιοδιάστημα. Αυτός εδώ ο χώρος, τι χώρος είναι. Τι χώρος είναι. Πηλαία. Η πηλαία φλέβα. Είναι ένα αγείο, να το ενδοθήλιό του, αυτό θα το πω αδένιο, έχει αυλό, αλλά έχει αποπλωτισμένη επένδυση, ενδοθηλιακή. Αυτό είναι ο κλάδος της πηλαίας φλέβας. Άντε να βρούμε και τον κλάδο της υπατικής αρτηρίας. Νάτος. Βλέπετε το αρτηρίδιο. Είναι πιο μικρούλι, αλλά σε σχέση με τον κλάδο της πηλαίας φλέβας έχει πιο οργανωμένο τείχομα. Πιο οργανωμένο μέσω χιτώνα, τον βλέπετε. Αυτός λοιπόν είναι η υπατική αρτηρία. Οι δυο διαιμάτωσες που λέγαμε στο ύπαρ. Πηλαία φλέβα και η υπατική αρτηρία. Φέρνουμε το αίμα στο ύπαρ, ρέει κατά μήκος των κολυφοειδών, εδώ από τη ζώνη 1, φτάνει στη ζώνη 3, μπαίνει στην κεντρική φλέβα, φεύγει. Το τρίτο στοιχείο της πηλαίας φλέβας είναι αυτό το μισολινάκι. Αυτό έχει αυλό, νάτος, έχει κάτι μέσα, θα δούμε τι είναι αυτό. Αλλά η επέκτησή του δεν είναι ενδοθηλιακή όπως είναι αυτή εδώ. Εδώ βλέπετε που είναι ενδοθήλιο. Είναι αποπλατισμένο εκεί κάτω. Εδώ η επένδυση είναι καλοσχηματισμένη κυλινδρική. Είναι αδενιάκι δηλαδή αυτό. Είναι σωληνάκι. Ποια δομή είναι αυτή. Το τρίτο κομμάτι της πηλαίας τριάδας. Το κολυφόρο. Το οποίο τι κάνει. Παίρνει τη χολή που παράγεται από τα υπατοκύτταρα. Να και εδώ πέρα η χολή. Γιατί τη βλέπω. Γιατί τη βλέπω μέσα στο κολυφόρο να έχει ένα βίσμα χολής. Γιατί εδώ τώρα έχει γίνει και ζημιά. Και έχω χολόσταση. Άρα αυτή τώρα η λίπωση, αφού συνδυάζεται και με χολόσταση, σημαίνει ότι τώρα είναι κάπως πιο βαρύ το πράγμα. Εντάξει, γιατί γίνεται αυτό τώρα. Αν δεν μπορεί να φύγει η χολή, να φύγει από τα κολυφόρα των πηλαίων διαστημάτων σε όλο και μεγαλύτερους ενδοϊπατικούς αρχικά και μετά έξωϊπατικούς κολυφόρους πόρους, αναγκάζει να πάει με το αίμα κι αυτή. Και μπαίνει μέσα στην κυκλοφορία, αντί να φύγει δηλαδή από το πηλαίο να πάει προς το έντερο, το κοντινό προσκύστη κέντρο, πάει και ακολουθεί την πορεία του αίματος. Μπαίνει στις κεντρικές φλέβες και η συζευγμένη, η άμεση δηλαδή χολερυθρίνη, πάει στο αίμα και αναλύει από ένα σημείο και πέρα σου παίρνει τον νύχτερο. Άρα αυτή η λιπόδης μεταμόρφωση δεν είναι και τόσο αθώα, γιατί τη βλέπω ότι συνοδεύεται και από χολόσταση. Έτσι. Άρα πρέπει να δούμε το αίτιό της. Γιατί ο κολυφόρος είναι κάτω. Δεν έχει επιθυμεί. Ποιος είναι. Αυτό είναι εκεί. Δεν έχει επιθυμιακή επένδυση. Το κάτω. Βεβαίως είναι και αυτό. Και αυτό είναι αρτηρίδιο. Και αυτό είναι κολυφόρος. Αυτό αρτηρίδιο. Αλλά το πιο ωραίο αρτηρίδιο για να καταλάβουμε είναι αυτό. Κλάδος υπατικής αρτηρίας, δηλαδή το μέσο χιτώνα οργανωμένος πολύ. Η φλέβα δεν έχει τέτοιο. Η πηλαία φλέβα δεν έχει τόσο οργανωμένο μέσο χιτώνας όπως έχει το αρτηριδιάκι. Πολύ ωραίο. Κοίταξε να δεις. Εδώ, ναι. Εδώ, όχι. Παιδί μου, αν είναι και βλέπετε το ιωσινόφυλλο κυταρόπλωμα και έχει το φουσκάκι μέσα, αυτό είναι μικροφυσαλιδόδης. Γιατί βλέπετε το ιωσινόφυλλο κυταρόπλωμα το υπατοκύτταρο. Αν το ίδιο το υπατοκύτταρο έχει μεταμορφωθεί σε λιποκύτταρο, είναι μεγάλο φυσαλιδόδης. Ναι, ένα λιποκύτταρο. Αλλά εδώ είναι το ίδιο το παρεχηματικό κύτταρο. Αν έχει πολλά μικρά, μικροφυσαλιδόδης. Το ίδιο. Αν το ίδιο το κύτταρο έχει γίνει μια μπαλίτσα, ένα καινοτόπιο, ένα λιποσταγονίδιο, μεγάλο φυσαλιδόδης. Αλλά εδώ να προσέξετε, δεν είναι ότι περισσεύει κάπου που λιπόδης σωστός και πηγαίνει και να αποφύγεται. Είναι παρενχηματική αλλίωση. Δηλαδή τα ίδια τα υπατοκύτταρα που μεταμορφώνονται σε λιποκύτταρα. Και μικροφυσαλιδόδης και μεγαλοφυσαλιδόδης. Και μάλιστα είναι και στη ζώνη 3, που είναι εδώ, συγγνώμη, ζώνη 1, στην περιπηλαία, που δεν θα περίμενε κανείς να είναι τόσο βαριά. Είναι πολύ βαριά δηλαδή η λίπωση αυτή. Πιάνει την ζώνη την πιο ευπαθή, που είναι η ζώνη 3, γύρω από την κεντρική φλέβα, και τη ζώνη 1. Δηλαδή περισσότερες θεάτες θα περιμένουμε στη ζώνη 3. Ναι, ναι.
Νέκρος που λειτουργεί. Δεν είναι ακριβώς νέκρος, είναι μια οδός μεταβολικής διαφυγής των κυτάρων προς την τοξική επίδραση είτε του αλκοόλ, είτε κάποιων άλλων παραγόντων, μια δίαιτα πολύ φτωχή, ας πούμε, σε πρωτεΐνες, μπορεί να την κάνει τα υποστηριζόμενα παιδάκια στο τέτοιο κόσμο, είναι έχουν υπόθεση. Αλλά με τις κοσμητικές λεγόμενες ανεπτυγμένες κόρες, το κυριότερο έπινο είναι ο αλκοολισμός. Προχωρώ σε μια γυναίκα η οποία ήρθε με πρισμένα μάτια, τα άκρα, τα σφυρά ήταν επίσης πρισμένα. Είχε δηλαδή συμμετρικά ειδήματα. Αυτό τι είναι? Αυτό το λέω. Προσέξτε. Είχε συμμετρικά ειδήματα. Πρισμένα. Δηλαδή, ξυπνάω το πρωί και είμαι τα βλέφαρά μου τούμπανο. Τι έλεγχο θα κάνει? Τι θα σκεφτείτε, πού μπορεί να οφείλεται το είδημα? Καρδιά. Δεν θα κοιτάξετε την καρδιά, μην έχει δεξιά καρδιακή ανεπάρκεια. Διότι αν έχει δεξιά καρδιακή ανεπάρκεια και δεν μπορεί να φύγει το αίμα προς την πνευματική κυκλοφορία, θα έχει συμμετρικά ειδήματα, θα είναι διατεταμένες εδώ οι φλέβες, οι ανοκίνοι, σφαγίτες, θα είναι διατεταμένες, θα είναι το ύπαρ μεγάλο, και δεν θα μπορεί να γυρίσει το αίμα να φύγει από τη δεξιά κυρία να πάει στους πνεύμονες και θα γυμνάζει στην κυκλοφορία. Λέμε τώρα για συμμετρικό είδημα, Δεν είναι είδημα σε μια περιοχή να σκεφτείς τι εμπόδιο είναι και το έχει κάνει. Εδώ μιλάμε για συμμετρικά είδημα. Άλλη αιτιολογία. Καρδιολογικό δεν έχει κάτι. Ναι. Υπέρταση γιατί? Αν έχει υπέρταση, δεν θα έχει είδημα. Απλώς η αριστερή κυρία θα υπερτραφεί προσπαθώντας να διώξει το αίμα. Να υπερνικήσει δηλαδή τις αντιστάσεις, τις αυξημένες περιφερειακές αντιστάσεις. Η υπέρταση δεν θα κάνει ίδιο. Θα το σκεφτούμε και αυτό που ισχύει, αλλά και κάτι άλλο πρέπει να σκεφτείτε σε μια περίπτωση ειδήματος. Ναι. Αυτό είναι το τηλεφωνό. Αλλά μια που το έφυξες, γιατί βεβαίως η υποπρωτεϊνεμία είναι αιτία ειδήματος, λόγω μειώσεως της κοροϊδοσμοτικής πίεσης. Μπορεί να είναι η υποπρωτεϊνεμία λοιπόν που κάνει τα ειδήματα, όχι. Αν είναι ένας άτομος, ας πούμε, αλκοολικός και υποσυτίζεται και δεν παίρνει. Δεν παίρνει λεύκομα από την τροφή. Μια περίπτωση. Άλλη περίπτωση. Να έχει δυσαπορρόφηση του λευκόματος. Δηλαδή να μην μπορεί να απορροφηθούν τα λευκόματα από το λεπτό έντερο. Ποιος αυτή τότε? Ποιος αυτή? Μία σκέψη, μπράβο, ο βλενογόνος του λεπτού εντέρου να έχει επιδοθεί, πολύ σωστό. Ποιος άλλος μπορεί να φταίει, αν δεν είναι επιπεδωμένος ο βλενογόνος? Θα τα πούμε όλα αυτά στο ιερινό εξάμηνο. Κάνουμε τώρα εισαγωγή. Ποιος μπορεί να φταίει για να μην απορροφώνται τα λευκόματα? Ο βλενογόνος του λεπτού εντέρου είναι μια πολύ σωστή σκέψη για τη δυσαπορρόφηση. Άλλο ένα. Το είπα. Με πιο σκεπτικό. Να μην μπορεί να παράξει λευκόματα που παράγονται. Άρα μια υπατική ανεπάρκεια θα έχει υπολευκοματινεμία. Όχι όμως επειδή δεν μπορεί να απορροφηθούν. Δεν μπορεί να το μεταβολήσει. Σύμφωνοι, αλλά εδώ τώρα είμαστε στην απορρόφηση. Σωστό είναι αυτό που είπες. Βεβαίως, μια υπατική ανεπάρκεια θα έχει χαμηλή λευκοματίνη. Γιατί δεν θα μπορεί να παράξει άλλη. Κάποιοι παράγοντες που συμβάζουν στην απορρόφηση όπως Μπράβο. η β12. Όχι όμως η β12 για τα λευκόματα. Όχι. Ποιος? Το πάγκρεας. Αν δεν θέλει παγκρατικό υγρό, δεν παγκρατήσει. Μια χρόνια παγκρατείται δεν πάει, καταστρέφει. Και είναι εξωκρινή η μοίρα του παντρέατος. Τι άλλο? Να μην πέφτει χολή. Αλλά αυτό δεν είναι βέβαια για τις πρωτεΐνες, γιατί είναι? Για το λίπο. Να πούμε όλα αυτά στο ιερινό εξάμηνο. Τα ψάχνεις λοιπόν και όλα αυτά. Μάλιστα. Αν δεις την υπολευκοματινεμία και είναι το είδημα λόγω υπολευκοματινεμίας. Πολλά λευκόματα και χαμηλή λευκοματινεμία. Αλλά και αυξημένη αποβολή λευκόματος. Με καλή απορρόφηση και καλή πρόληψη και καλή λειτουργία του ύπατος. Ακριβώς είναι η πρωτεϊνουρία. Η πολύ βαριά δηλαδή λευκοματουρία της τάξεως άνω των 2,5 γραμμαρίων λευκόματος ημερησίως, οπότε το είπα, αν και λειτουργεί, δεν προλαβαίνει να αναπληρώσει τα απολεσθέντα λευκόματα και έτσι δημιουργούνται τα ειδήματα του νεφρωσικού συνδρόμου.
μια από τις αιτίες του οποίου, κυρίως σε ηλικιωμένους ασθενείς, είναι αυτή που θα δούμε τώρα. Παρεπιπτόντως, πριν περάσουμε στην πολύ σωστή σκέψη ότι το είδημα μπορεί να κρύβει χαμηλά λευκόματα και χαμηλή λευκοματίνη ορού, μια άλλη αιτία ειδήματος μετά την καρδιά που είπαμε θα ήταν ποια. Ποια. Ναι. Το λέμε ότι δεν είναι θέση όμως. Δεν είναι γενικευμένο. Εδώ μιλάμε για γενικευμένο είδημα. Ναι. Μπράβο. Με ποιο μηχανισμό όμως. Μια αναφυλαξία, μια φλεγμονή. Μια φλεγμονή. Μια αναφυλακτική αντίδραση. Δηλαδή πώς κάνει γενικευμένο είδημα. Το αλλεργικό σοκ. Το είδημα του Λάρκα που μπορεί να αποβεί και θανατηφόρο. Εντάξει. Αλλά εδώ στη συγκεκριμένη περίπτωση το είδημα ήταν υπολευκοματινεμίας, λόγω υπολευκοματινεμίας, οπότε ψάξαμε να δούμε γιατί είναι χαμηλή η λευκοματίνη και τα λευκόματα του ορού. Σκεφτήκαμε μήπως δεν απορροφώνται καλά από το γαστρεντερικό σωλήνα, δυσαπορρόφηση, ηλιοκάκι, βλάβη του γλενογόνου δηλαδή του εντέρου, ανεπάρκεια παγκρατική, να μην πέφτει παγκρατικό υδρόχο σε μια παγκρατίτιδα χρόνια που είχε ατροφήσει και είχε αχρηστευτεί το παρέκτημα του παγκρέατος και εκτροφιλή γύρα. Αν συνθέτει το ύπαρ, η συνθετική λειτουργία του ύπατος, τους δείκτες του ύπατος. Θα τους μάθουμε. Δεν κάνουμε να πούμε τώρα. Έμεσα λέγονταν ότι συνθέτει. Θα δεις το ύπαρ αν έχει τους δείκτες. Βεβαίως, αν λειτουργεί. Δεν είναι μόνο αυτό, θα ψάξεις, θα τους πούμε. Και αφού τα αποκλείσουμε αυτά, χαμηλή πρόσληψη, αν δεν παίρνει λεύκομα με την τροφή, αν υποσυτίζεται το άτομο, ένας αλκοολικός. Και αφού τα αποκλείσουμε αυτά, θα σκεφτούμε την σημαίνει αποβολή, να κάνουμε μια γενική ούρα, να μετρήσουμε την απώλεια λευκόματος ένα 24ωρο και αν υπερβαίνει τα 3,5 γραμμάρια, τα 3,5 γραμμάρια, είναι αυτό το είδημα του νεφρωσικού συνδρόμου. Τι έχει γίνει εδώ? Γιατί έγινε εδώ πέρα έτσι, γιατί. Εδώ, εναποτίθεται υπενδοφιλιακά αυτή η κεραμιδή ουσία. Εδώ είναι στο σπήραμα, βλέπετε τα σπηράματα. Πού είναι, πού βρίσκεται τώρα το αμυλοειδές? Μιλάμε για την αμυλοείδωση του νεφρού. Αμυλοείδωση. Πού βρίσκεται? Ξεκινάει κάτω από το ενδοθήλιο, αυτό εδώ που βλέπουμε τι είναι? Αγία του διαμέσου υποστρώματος του νεφρού, αρτηρίδια, τα οποία έχουν εναπόθεση αυτού του κεραμιδί υλικού του αμυλοειδούς, αλλά ενδοθήλιο δεν έχει μόνο τα αγία του διαμέσου υποστρώματος. Πού άλλο υπάρχουν ενδοθήλια? Μέσα στο σπήραμα. Γιατί το σπήραμα τι είναι? Είναι ο θύσανος των τριχοειδών και έχουν το ενδοτριχοειδικό διαμέρισμα που έρχεται το αίμα, φιλτράρεται μέσω της βασικής μεμβράνης του σπηραματικού τριχοειδούς, περνάει από τις ποδοειδείς προς εκβολές των ποδοκυτάρων και γίνεται ούρα. Αρχίζοντας η εναπόθεση του αμυλοειδούς υπενδοφιλιακά στα ενδοσπηραματικά τριχοειδή, επειδή η σπηραματική βασική μεμβράνη δεν είναι γύρω-γύρω, δεν είναι συνεχής, βρίσκει πρόσβαση το αμυλοειδές και εναποτίθεται στον στηρικτικό ιστό του σπηράματος. Πού δηλαδή? Τα τριχοειδή είναι εδώ. Από εδώ ξεκίνησε η εναπόθεση του αμυλοειδούς. Αλλά επειδή η σπηραματική βασική μεμβράνη δεν ήταν συνεχής, πού πήγε και αποθηκεύτηκε και το βλέπουμε εμείς εδώ το αμυλοειδές? Πώς το λέμε το στηρικτικό στοιχείο του σπηράματος? Τι είναι το σπήραμα? Η βομάνια κάψα, έτσι. Τα τριχοειδή, εδώ που είναι γεμάτο αμυλοειδές, ποιο στοιχείο είναι το στηρικτικό, πώς το λέμε? Ναι, μπράβο, στο μεσάγγιο λοιπόν. Άρα, στο πλακάκι της αμυλοείδωσης, που είναι η αιτία του συγκεκριμένου νεφρωσικού συνδρόμου, βλέπουμε το αμυλοειδές πού? Είτε στο μεσάγγιο, κατόπιν της υπενδοθηλιακής του εναπόθεσης στο σπήραμα, είτε κάτω από το ενδοθήλιο, δηλαδή στο τείχομα των αρτηριδίων του διαμέσου υποστρώματος. Αυτές εδώ οι δομές, οι ξεφτισμένες, εδώ που είναι το αμυλοειδές,
Πού είναι το αμυλοειδές? Στο σπήραμα. Έχει διπλοθελαστικότητα αυτό στο πολλωμένο πρόσωπο. Εδώ που είναι το αμυλοειδές? Σε αγκείο του διαμέσου υποστρώματος. Αυτές εδώ οι ψευτισμένες δομές έχουν αμυλοειδές. Όχι, δεν έχουν. Τι είναι αυτές οι δομές που είναι έτσι ψευτισμένες? Εδώ τι είναι αυτό? Σπήραμε. Δεν υπομάλλει να κάνω. Σπήραμε. Αυτές οι δομές έχουν αμυλοειδές, έχουν τέτοιο? Όχι. Γιατί όμως έχουν πάρει αυτή την πλάκα, γιατί γίνανε έτσι? Τι δομές είναι αυτές που καλά δεν αναγνωρίζονται έτσι αποπλατισμένοι που έχει γίνει η επένδυσή τους? Αγκία δεν είναι. Είναι μπράβο. Είναι τα σωληνάρια στα οποία δεν υπάρχει εναπόθεση του αμυλοειδούς, αλλά έχουν μια σοβαρότατη βλάβη. Γιατί? Γιατί τα σωληνάρια στο νεφρό δεν περιμένουν να αιματωθούν. Από το τι θα βγάλει το απαγωγό αρτηρίδιο του σπηράματος. Δεν έχουν δική τους αιμάτωση. Οι νεφρικές αρτηρίες και η πλάτη τους είναι τελικές αρτηρίες, δεν αναστομώνονται. Άρα, ταύτισε το σπήραμα, πάνε και τα ουροφόρα σωληνάρια. Δηλαδή, εδώ τι βλέπετε, από τι παθαίνει ο ιστός από την αμυλοείδωση. Ο ιστός από την αμυλοείδωση τι κάνει? Επειδή δεν αιματώνεται, τι παθαίνει? Ναι, δεν είναι η οξία όμως η ισχυμία, είναι βραδία η ισχυμία, έτσι όπως κλείνουν τα τριχοειδή. Γιατί μια οξία ισχυμία είναι το έμφρατο. Τι παθαίνει? Πες το. Ατροφία. Αυτή λοιπόν είναι η ατροφία των ουροφόρων σωληναρίων που δεν μπορούσαν να αιματωθούν, διότι δεν βγήκε από το σπήραμα απαγωγό αρτηρίδιο, αφού το σπήραμα εκφυλίστηκε. Έγινε μια μπάλα αμυλοειδούς. Πώς να μπει το αίμα, πώς να φιλτραριστεί, πώς να βγει? Στο πλακάκι λοιπόν τι θα δείξουμε? Θα δείξουμε ατροφικά ουροφόρα σωληνάρια που δεν έχουν αμυλοείδωση, αλλά θα δείξουμε και την αμυλοείδωση στα σπηράματα και δει στο μεσάγγιο, όπου αποθηκεύονται όλα τα πράγματα που σχηματίζονται ενδοσπηραματικά στο τριχοειδή, και στα αγκία του διαμέσου υποστρώματος. Για να τα ξεχωρίσουμε λίγο αυτά τα στοιχεία και να περάσουμε στο επόμενο πλακάκι. Εδώ βλέπετε αμυλοείδωση? Όχι. Η απάντηση είναι, εδώ βλέπω ατροφικά ουροφόρα σωληνάρια. Εδώ δεν έχει αμυλοειδές. Μάλιστα. Τώρα τι αμυλοειδές είναι? Αν είναι ΑΑ, όπως επιενένοντος αντιγονικού ερεθισμού, ή αν είναι ΑL, όπως είναι σε λεμφώματα, σε πλασματοκυταρικές νεοπλασίες, αυτά εγώ δεν θα τα ρωτήσω. Άλλος συνάδελφος μπορεί να τα ρωτήσει. Ρίχτε μια ματιά στην αμυλοείδωση, γιατί είναι στην ύλη του εαρινού εξαμήνου. Δεν θα εξεταστεί δηλαδή στα γραφτά. Αφού όμως το πλακάκι είναι στην ύλη, ναι, σωστά. Δηλαδή θέμα για αμυλοειδές στα γραφτά δεν θα υπάρχει. Αλλά τι γίνεται, αφού το έχουμε το πλακάκι επιλεγμένο για την εξέταση την προφορική, μπορεί κάποιος εξεταστής να σου πει, πες το τα ύλη της αμυλοείδωσης. Ναι, αλλά σαν εξεταστέα είναι στο εαρινό. Αλλά επειδή το πλακάκι της είναι επιλεγμένο, ρίχτε μια ματιά επιγραμματικά τους τύπους της αμυλοείδωσης του προσωπικού. Εγώ δεν πρέπει να έρθει στο τύπο. Στο γραφό. Στο γραφό του χειμερινού. Του εαρινού, ναι. Α, κάνει αμυλοειδές. Ναι, είναι άλλη ο μηχανισμός και η σύσταση του αμυλοειδούς είναι διαφορετική. Έτσι. Τώρα δεν νομίζω να σας δείχνουν τέτοιες λεπτομέρειες. Εδώ λοιπόν δεν έχει αμυλοειδές, είναι ατροφικά ουροφόρα. Μέσα. Εδώ που είναι το αμυλοειδές? Πρώτα απ' όλα, υπάρχει αμυλοειδές? Σε τι είναι? Σε αγκείο και τι αρτηρίδιο του διαμέσου υποστρώματος. Τι αρτηρίδιο είναι αυτό? Σπηραματάκι δεν βλέπω κοντά να το πω προσαγωγό αρτηρίδιο. Καμιά μεσολοβίδια θα είναι. Θυμάστε την αγκίωση του νεφρού, μπαίνει η νεφρική αρτηρία, ανεβαίνει η μεσολόβια, κατά μήκος των πυραμίδων, φτάνει στην βάση των πυραμίδων στα όρια με τον φλοιό, στρίβει το οξοειδής. Και από τις βάσεις των πυραμίδων ανεβαίνει πάνω στο φλοιό στα μεσολοβίδια. Και από τη μεσολοβίδια βγαίνει το προσαγωγό αρτηρίδιο. Τούτο θα είναι μεσολοβίδια. Άρα δεν θα σας ρωτήσουμε τέτοιο πράγμα, αρκεί να καταλάβετε ότι είναι αρτηρίδιο. Εντάξει, με αμυλοειδές.
Ναι. Τελειώσαμε, δεν θα αργήσουμε πολύ. Εδώ που είναι το αμυλοειδές? Σε σπήραμα και σε ακίνημα. Εδώ δεν είναι μια φορά. Αυτό είναι ατροφικό μορφόρο. Γι' αυτό έχει έτσι χάσει την πολιτική του επένδυση και δεν φαίνεται πολύ καλά. Προχωρώ σε ένα μεσοκλιματικό νεόπλασμα, το οποίο μπορεί να αναπτύσσεται υποδωρείως και όπως όλα τα σαρκώματα, όσο πιο βαθιά είναι στο σώμα, τόσο χειρότερη προγνωσία. Δηλαδή ένα σάρκωμα που είναι σε επιφανειακή θέση έχει καλύτερη πρόγνωση από ένα που είναι το βάθη. Δηλαδή η ίδια εικόνα που θα δούμε τώρα είναι καλύτερη προγνώσεως αν είναι στο μυρό από ότι αν είναι στο πεκτονέκρος. Για να δούμε όμως τι σάρκωμα είναι αυτό. Να αναζητήσουμε στοιχεία διαφοροποίησης. Εκείνο που μπορούμε να δούμε εδώ είναι ένας πληθυσμός από κύτταρα με πυρήνες, ομολογώ, όχι ιδιαίτερα ιδιόμορφους, αλλά σίγουρα αρκετά πυκνά διατασσόμενους. Να δούμε τη διαφοροποίηση τώρα. Περίμενε. Μην κάνετε φασαρία. Να τελειώσουμε. Μην τα αφήσουμε αυτά τα πλακάκια και πάνε άπατα. Για δείτε τα κύτταρα, τα περισσότερα δεν είναι τόσο διαφοροποιημένα που να μου επιτρέπουν να καταλάβω τι είναι. Είναι όμως και μερικά που έχουν κάποια στοιχεία διαφοροποίησης για να μπορέσουν να τα τυποποιήσουν. Ποια είναι αυτά? Αυτά που είναι? Ας πούμε ότι είναι όπως το περιτοναϊκό. Το ένα στοιχείο που θέλω να σας δείξω είναι αυτό. Αυτό εδώ το κύτταρο. Προσέξτε το. Δείτε το. Ένα πυρήνα με δοντάκια, με οδοντώσεις και 1, 2, 3 και εδώ. Το βλέπετε? 1, 2, 3. Αυτό είναι ένα άλλο. Ορισμένα κύτταρα έχουν ένα καινοτόπιο, αλλά σαφέστατα διακρινόμενο πυρήνα. Τι είδους διαφοροποίηση λέτε να δείτε? Καρκίνος πρέπει να είναι επιθελιακή. Εκεί. Εκεί. Κάτσε να καταλάβουμε πρώτα το είδος της διαφοροποίησης και τη διαβαθμίζουμε μετά. Αυτή εδώ είναι το σάρκωμα. Ναι, αυτό είναι λοιπόν η διαφοροποίηση. Αυτό είναι λοιπόν η διαφοροποίηση. Το θέμα μας τώρα είναι γιατί αυτά είναι λιποβλάστες, δηλαδή κακοήθη κύτταρα ενός λιποσαρκώματος και δεν είναι λίπο. Αυτά που έχουν πολλά φουσκάκια, πολλά καινοτόπια, είναι εμφανές ότι δεν είναι όρημα κύτταρα, γιατί τα όρημα λιποκύτταρα είναι ένα σταγονίδι. Υπάρχουν όμως και λιποβλάστες μόνο καινοτοπιώδες, όχι πολύ καινοτοπιώδες. Πώς θα τις ξεχωρίσω αυτές από τα όρημα λιποκύτταρα? Ορίστε. Νομίζω λόγω ύπαρξης πυρηνών. Μπράβο. Στο όριμο λιποκύτταρο ο πυρήνας είναι τόσο μικρός και αποθυμένος στην περιφέρεια που δεν φαίνεται. Εδώ, ακόμα κι αν είναι μόνο καινοτοπιώδεις οι λιποβλάστες, δείτε ας πούμε αυτήν εδώ. Βλέπετε? Δείτε τον πυρήνα, είναι ευκρινέστατος. Αυτή δείτε. Βλέπετε αυτή? Να ο πυρήνας. Άρα, αυτή είναι πολύ καινοτοπιώδης. Άρα αυτό είναι το στοιχείο. Η ατυπία η πυρηνική. Και όλα τα κύτταρα δεν είναι λιποβλάστες. Μερικά είναι αδιαφοροποίητα κύτταρα, όπως είναι αυτά εδώ. Αυτά δεν έχουν τίποτα χαρακτήρες λιποκυτάρων. Αλλά μέσα σε αυτά οφείλουμε
να αναζητήσουμε τις λιποβλάστες. Μήπως άθλημα. Βεβαίως, λιποβλάστες. Λιποβλάστες. Το μήμα λιποκύτταρα πρέπει. Όχι. Ακόμα και αν είναι μονοκερατοποιώδεις λιποβλάστες, έχουν προβάλλοντα πυρήνα, όπως αυτή εδώ. Να, δείτε τι. Βλέπετε. Δες στον πυρήνα. Αυτή μπορεί να σε μπερδέψει με λιποκύτταρο. Γιατί είναι μονοκερατοποιώδης. Δεν έχει πολλά κερατοπία να καταλάβεις μια όρο. Κύτταρο έχει ένα. Αλλά έχει και προβάλλοντα πυρήνα. Κάτι που ένα όριμο λιποκύτταρο δεν θα το έχει. Αυτό λοιπόν είναι το λιποσάρκωμα, το οποίο κατά θέσεις μπορεί να προσλάβει μια εκφύλιση στο υπόστρωμά του και να γίνει μυξωματώδες και έτσι μακροσκοπικά να με μπερδέψει με αδενοκαρκίνωμα. Γιατί βλέπω έτσι ένα μυξοειδούς διατομής όγκο και λες, βλένη θα παράγει, είναι αδενοκαρκίνωμα. Δεν είναι όμως παραγωγή βλένης, έτσι δεν είναι παραγωγή βλένης, είναι από τους λιποβλάστες η εκφύλιση του υποστρώματος όπου κάνει κάποιους όξινους βλενοπολυσακχαρίδες. Γιατί φυσικά ένα λιποσάρκωμα δεν είναι αδενοκαρκίνωμα να παράγει βλένη, λόγω όμως της μυξοειδούς εκφυλίσεως του υποστρώματος μπορεί να μπερδευτεί. Να, ας πούμε τι εννοώ. Είναι κάποιες τις περιοχές υποκυταρικές. Εδώ, βλέπετε, υποκυταρικές περιοχές, που είναι αυτές οι περιοχές του μυξοειδούς λιποσαρκώματος, μυξοειδούς. Αυτό μακροσκοπικά μπορεί να με μπερδέψει γιατί το θεωρήσω βλένη. Οπότε λέω, βλένη είναι, βλενοπαραγωγό νεόπλασμα είναι, αδενικό επιθύλιο έχει που παράγει βλένη και είναι αδενοκαρκίνωμα. Αλλά φυσικά η φυσιολογική εικόνα δεν έχει τίποτα τέτοιο. Προχωρώ. Πώς είπατε ότι ξεχωρίζουμε το λίπωμα από το λιποσάρκωμα? Ναι, το λίπωμα έχει λιποκύτταρα όρημα που έχουν ένα σταγονίδιο, αλλά δεν φαίνεται ο πυρήνας καθόλου. Καθόλου. Ενώ εδώ έχει κύτταρα με ένα σταγονίδιο, αλλά φαίνεται ο πυρήνας. Γιατί είναι κακοήθη. Οπότε ο πυρήνας είναι κατέστηση. Και έχουμε και με πολλά. Ναι, τότε είναι πιο εύκολο. Γιατί αν είναι πολύ καινοτοποιό, δεν είναι όριμο λιποκύτταρο, είναι άλλο. Είναι λοιπόν λιποβλάστη. Το μόνο καινοτοποιώδες είναι το πρόβλημα. Άλλο νεόπλασμα είναι το συχνότερο ογκίδιο της μήτρας. Τι βλέπουμε εδώ, στο πλακάκι μας βέβαια ο συχνότερος όγκος της μήτρας είναι μεσαιχρωματικός και είναι το λιομείο. Εδώ παρόλα αυτά τι βλέπουμε. Εδώ. Το πλακάκι είναι το λιομείο. Δεν κάνω όμως αυτή την ερώτηση. Εγώ ρωτάω εδώ τι βλέπουμε. Τελειώσα. Αυτή είναι η σωστή απάντηση. Εδώ είναι το εγκομίδιο. Ο βλενογόνος της μήτρας. Το βάλουμε αυτό το λιομείο. Το λιομείο. Το αδενικό επιθύμιο της μήτρας με τους αυλούς. Όχι λες εσύ. Αλλά είναι το λιομείο. Λέω όχι δεν είναι το λιομείο. Αφού είναι το λιομείο. Το έχει πάρει στον ξανά. Έβλεπε το λιομείο. Το λιομείο. Βλενογόνος της μήτρας είναι το λιομείο. Τα λέμε αυτά γιατί κατά καιρούς έχουμε διάφορα μαργαρικά πλούσια συλλογή μαργαριταριών. Κοιτάξτε, το λιομείο είναι από κάτω. Δύσκολα καταλαβαίνεις το όριό του με το παρακείμενο μειομήτριο. Άντε τώρα να σε πείσω ότι από εδώ και πέρα είναι το λιομείωμα και από εδώ και πέρα είναι το παρακείμενο του μειομήτριου. Ίσως έτσι κάποια συμπτώματα πιέσεως στο παρακείμενο, γιατί ο λίος μυϊκός ιστός είναι αυτή εδώ η αρχιτεκτονική του, δηλαδή είναι συμπλεκόμενες δεσμίδες, κυτάρων έτσι με αποστρογγυλωμένους πυρήνες, σαν πουρο, οι οποίες δεσμίδες είναι κομμένες είτε επί μήκος, είτε εγκαρσίως. Αυτό είναι το πρότυπο δηλαδή του λίου μυϊκού ιστού. Αυτό λοιπόν είναι το λιομείωμα, το οποίο εφόσον δεν ξεχωρίζει από το παρακείμενό του μειομήτριο, πόσο διαφοροποιημένο είναι. Όχι καλά, πλήρως. Δεν έχει καμιά δυσπλασία δηλαδή. Καλά διαφοροποιημένο θα ήταν λιομοιοσάρκωμα που θα ήταν χαμηλόβαθμης ιστολογικής κακοήθειας. Τι σταδίου είναι το λιομείωμα,
Τι σταδίου είναι, εφόσον είναι, μπράβο, εφόσον είναι μέσα στο τείχομα της μήτρας, μου πείτε σταδίου 1. Στάδιο 1 είναι η τοπική διοίκηση. Αυτό δεν διοίκηση, που καλό είναι. Και γιατί δεν είναι φυσιολογικό. Έλατε, γιατί δεν είναι φυσιολογικό? Γιατί το έχω δει με το μάτι. Δηλαδή στο μικροσκόπιο, αυτό είπα, δεν ξεχωρίζει, αφού είναι πλήρως διαφοροποιημένο, δεν ξεχωρίζει από το παρακείμενο του μητριου. Αλλά εγώ με το μάτι είδα μέσα στο τείχομα της μήτρας, είδα δεσμευτό το οζύο. Το είδα όγκο. Τον παίρνω στο μικροσκόπιο και βλέπω ότι χωρίς το φυσιολογικό. Γι' αυτό το λέω γεωμηχανία. Πλήρως διαφοροποιημένο. Και το τελευταίο να σου λακάρει, ορίστε. Ένα τέταρτο κάνω. Πράγμα. Τι είναι σαν. Άλλο με συγχυμανικό νεόπλευμα. Ποιο? Αν δεν κάναμε διάλειμμα, θα είμαστε μια χαρά. Τι στο βλέπουμε εδώ. Δεν είναι η σωστή απάντηση. Όχι τριχοειδές αιμαγγείωμα. Αυτό δεν είναι κανένα τριχοειδές αιμαγγείωμα. Είναι η κερατίνη με τις φωλίδες. Το πλακάκι είναι το τριχοειδές αιμαγγείωμα. Αλλά είναι πιο μέσα. Δεν είναι εδώ. Δεν είναι το δέρμα. Δηλαδή τι σημαίνει δέρμα? Το χώριο, η βασική στιβάδα της επιδερμίδας, η ακανθώδη στιβάδα και επειδή είναι δέρμα, οι φωλίδες της κερατίνης. Στο χώριο όμως υπάρχει μια αλλίωση η οποία δεν είναι αυτή. Αυτά εδώ είναι εξαρτήματα του δέρματος. Υδροτοποιεί αδέρες και τριχοθυλάκια με την τρίχα μέσα και δίπλα στους μυγματογόνοι. Πολύ σωστά. Να ως μυγματογόνοι. Ούτε εδώ λοιπόν είναι το τριχοειδικό αιμαγγείωμα. Πού είναι το τριχοειδικό αιμαγγείωμα? Να. Αυτό μάλιστα. Είναι. Ποιο στοιχείο καλοήθειας βλέπετε εδώ? Ναι. Ποιο στοιχείο καλοήθειας? Πρώτα απ' όλα να καταλάβουμε. Εδώ είναι τα εξαρτήματα του δέρματος, πρωτοπία δέρες, εδώ είναι όμως. Ποιο στοιχείο καλοήθειας βλέπετε εδώ? Ορίστε παρακαλώ εσείς. Ναι. Περιβάλλον από ειδωδιστό. Έχει μόνο κορυφή. Δεν είμαι σίγουρος ότι έχει κάψα, ότι είναι καψωμένος ή ψευδοκάψα, αλλά μια φορά είναι υποστική ανάπτυξη. Δεν φεύγουν τέτοια στοιχεία του όγκου να πάνε να μπουν εδώ μέσα. Μόνο περίγραμμα. Μπράβο. Μπράβο. Τι στοιχείο τώρα διαφοροποίησης έχουμε εδώ πέρα? Για να κατέβω να δω. Αυτό είναι το λεγόμενο λοβιώδες. Δηλαδή αναπτύσσεται σαν λόβια ο αγκιωματώδης ιστός. Για να δούμε τη διαφοροποίηση. Αυτές εδώ οι δομές που κάνει το νιώμα. Δεν μπορεί να με μπερδέψει. Αν δεν έχω τέτοια εξάσκηση με τις ιστολογικές δομές όπως έχετε εσείς. Αυτό διάλεξα εγώ. Ποια ομάδα είναι σήμερα εδώ? Α1. Α1 που ήμουν σίγουρος ότι θα έχω ηρεμία και θα φύγω ήρεμος μετά. Με τη συνείδησή μου. Παρεμπιπτόντως για να τα γνωρίζουμε και μερικά πράγματα, αυτό το επίπεδο πριν 30 χρόνια που ήμουν ακριβώς εγώ σε αυτή τη θέση εδώ πέρα, θα ήταν όνειρο θερινής νυχτός, μάλλον σημερινής. Ούτε κατά διάνοια δεν είχα πιάσει εγώ τίποτα από αυτά που πιάνετε εσείς τώρα. Θα μου πεις γι' αυτό είμαι και εγώ, αλλιώς θα μου βάλει. Όχι, ο καθένας τώρα είναι, μην το πολύ ψάχνει. Λοιπόν, τι είναι εδώ, γιατί αυτό με τι μπορούσε να μπερδευτεί, τι στοιχείο αδιαφοροποίησης έχετε εδώ? Τι στοιχείο διαφοροποίησης, τι κάνει το νεόπλευμα? Τι κάνει? Τι είναι αυτά εδώ? Αυλούς. Αλλά αυλούς μπορεί να γίνει αδένωμα. Να κάνει αδενική διαφοροποίηση. Δεν έχουν μέσα. Έχουν αίμα μέσα. Έχουν ερυθρά αιμοσφαίρια. Και εξάλλου πες ότι δεν είχαν ερυθρά αιμοσφαίρια. Γιατί αυτά είναι? Πλακώδη μπορεί να είναι πρωτοεπιθύλιο. Αγκία είναι. Αφού λέμε μαγκίωμα, ενδοθύλιο είναι ακριβώς. Γιατί είναι αποπλατισμένο. Μια αδενική δομή, μόνο όταν είναι ατροφική, θυμηθείτε τα σωληνάρια του νεφρού, ή κυστικώς διατεταμένη αποπλατίνεται. Μια επιθυλιακή επένδυση δηλαδή, κυλινδρική. Ενώ εδώ είναι αγκιακή. Αγκία λοιπόν, από και ερυθρά αιμοσφαίρια είναι πανεύκολο να το καταλάβουμε. Λέμε ότι η λιμάνι είναι ένα Ενδοθυλιακή διαφοροποίηση. Καλό ηθής όγκος, γιατί δεν διηθεί, δεν έχει καμιά πιπία, δεν βλέπουμε μυτώσεις σε αυτά τα αγκία, είναι ήρεμα τα ενδοθύλια τους, γι' αυτό και το λέμε
Να, δείτε λίγο τη λοβιώδη. Α, ωραία. Δείτε εδώ τη λοβιώδη αρχιτεκτονική. Λοβιώδες τριχοειδικό αιμαγείωμα. Δηλαδή, ο αγγειωματώδης Χριστός κάνει μπάλες. Αυτό είναι το λοβιώδες αρχιτεκτονικό πρότυπο. Ρωτήστε και τελειώνουμε. Αυτό δεν μπορούμε να το μπερδέψουμε μια αγιογέννηση που έχει γίνει. Βεβαίως. Απλώς, πού είναι όμως. Πού είναι όμως. Αγιογέννηση κανονιότητα. Βεβαίως. Αλλά στον νόμο έτσι το συμπληρώνω. Άρα το εκλαμβάνει και δεν είναι αγία του χωρίου αυτά. Γιατί κάνουν ένα βροντούλιο ολόκληρο. Κάνουν ένα λόγο. Δεν είναι του χωρίου αγία. Το ποιο χώριο είναι αγία. Όταν έχει μαζεμένα όλα είναι αγία. Δεν αγία. Λοιπόν, καλή επιτυχία, είμαι σίγουρος. Εντάξει, θα έγραψε το βίντεο. Ναι. Αν έρθει τίποτα και θέλει να ονομάσουμε, φέρτε την Τετάρτη να το αναρτήσουμε. Εντάξει. Γυρνάμε την ομάδα.